Πιστεύω ότι γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για τα θέματα της υγείας και εγώ είμαι από αυτούς που υποστηρίζουν ότι η υγεία δεν είναι θέμα αντιπαράθεσης, αλλά θέμα σύγκλησης προκειμένου να δοθούν λύσεις για τα προβλήματα της υγείας στα νησιά. Σαφέστατα ο Πρωθυπουργός νομίζω ότι κατ' επανάληψη έχει σταθεί δίπλα στα προβλήματα. Έχει εξαγγείλει ήδη αυτά το μεγάλο διπορικό καταρχάς της αναβάθμισης των υποδομών γενικότερα της υγείας. Σαφέστατα το προσωπικό παραμένει ένα πρόβλημα όχι τώρα. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν τα νησιά γενικότερα, αλλά ειδικά και εμείς, νομίζω διαχρονικά. Ίσως ακόμη δεν έχουμε καταφέρει να βρούμε εκείνα τα κίνητρα τα οποία τελικά θα πείσουν όλους αυτούς τους γιατρούς και το νοσηλευτικό προσωπικό να συμφωνήσει και τελικά. Με σχέση με... Πάντως, η επιτυχημένη επικοινωνιακή πολιτική, αν δεν συνοδεύεται από ουσία, δεν σε πάει μακριά. Πρέπει να την αξιοποιήσουμε την τεχνολογία. Ακριβώς. Την ίδια συζήτηση θα κάνουμε και για το νερό αργότερα. Η τεχνητή νοημοσύνη πλέον και τα ηλεκτρονικά συστήματα και όλη αυτή η δυνατότητα μέσω του διαδικτύου είναι κινήσεις οι οποίες μηδενίζουν τις αποστάσεις, διευκολύνουν τις καταστάσεις. Η τελειατρική, την οποία νομίζω ο Πρωθυπουργός. Για τέταρτης γενιάς τελειατρική μιλάμε. Το έχει πολύ πάρα πολύ. Αλλά πρέπει να υπάρχει γιατρός να την εφαρμόσει τη τελειατρική, δηλαδή να συνδεθεί για να γίνει. Άρα θέλουμε έναν χάρτη υγείας, να ξέρουμε τι χρειαζόμαστε, πού το χρειαζόμαστε και από εκεί και πέρα να ενισχύσουμε την τεχνολογία ώστε να είναι αρκετό. Ότι ο ψηφιακός μετασχηματισμός τώρα συμβαίνει. Δεν συνέβαινε παλαιότερα και έχει επενδύσει πάρα πολύ αυτή η κυβέρνηση στον ψηφιακό μετασχηματισμό σε όλους τους τομείς. Καταρχάς πιστεύω ότι εγκαινιάζουμε μια καινούργια εποχή. Δεν το βλέπω ως μια οικονομική έννοιση, αλλά το βλέπω ως μια στρατηγική επιλογή. Και επειδή ο πρωταθλητής των ελληνοτουρκικών μετακινήσεων, τουριστικών μετακινήσεων, είναι η δική μου ιδιαίτερη πατρίδα Ικός, που ξεπερνάει τις 260.000 κόσμο το χρόνο. Σωστά. Νομίζω ότι πράγματι θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο για αυτά τα νησιά, τα οποία πολύ μεγάλο μέρος του τουριστικού τους προϊόντος έχει να κάνει με τη γείτονα χώρα. Και δεν είναι μόνο Ικός, όπως είναι η Σύμη, όπως είναι το Καστελόριζο. Είναι νησιά τα οποία κατά κύριο λόγο ζουν από αυτούς τους επισκέπτες. Και μιλάμε για μια αγορά η οποία είναι εκατομμύρια κόσμος. Είναι σχετικώς μια εύρωστη αγορά. Βεβαίως, ναι. Η οποία φανταστείτε να έχουμε δίπλα μας τόσα εκατομμύρια ανθρώπους, οι οποίοι μπορεί να είναι στην ΚΟ παραδείγματος χάρη. 80 πλάς εκατομμύρια είναι οι Τουρκοί, γιατί και αυτοί ψάχνουν να μετρηθούν, δηλαδή δεν έχουν πραγματικά στοιχεία. Ή στη Γιάλινο, η οποία έχει ένα πολύ συγκεκριμένο αυτή τη στιγμή. Σε 20 λεπτά, σε μισή ώρα να μπορούν να είναι πάνω μας κατευθείαν και όχι μόνο κατά τη διάρκεια των θερινών μηνών, αλλά να μπορούν και τον χειμώνα να μπορέσουν να επισκέπτονται τα νησιά μας και να έχουμε έτσι μια οικονομική δραστηριότητα, γιατί κάποια στιγμή. Και αυτό που συζητάμε για την επιμήκυνση της σεζόν ή για τους δύσκολους χειμώνες των νησιών δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί με κανέναν άλλο τρόπο παραπάνω με μια συνεχόμενη οικονομική δραστηριότητα. Νομίζω ότι ο Πρωθυπουργός ήταν πολύ ξεκάθαρος για το τι πήγαμε να κάνουμε εκεί, πόσο προετοιμασμένη ήταν η κυβέρνηση και ποια είναι τα θέματα που όταν οριμάσουν τα πράγματα θα έχουμε μόνο να συζητήσουμε. Και νομίζω ότι η κουβέντα σταματάει εκεί. Λοιπόν, τίποτα άλλο. Ναι, τουλάχιστον δεν προκύπτει. Προσπαθούμε τώρα μία εβδομάδα συζητώντας με πάρα πολλούς καθηγητές να ανεχνεύσουμε αν υπάρχει κάτι το οποίο υποκρύπτεται. Δεν φαίνεται να υπάρχει. Το πρόσημο είναι συν και νομίζω ότι η χώρα κέρδισε. Να ξεκινήσουμε από λίγο πιο πριν. Όπου θέλετε. Καταρχάς, αυτή η ιστορία με την ιδιωτικοποίηση είναι ένα ψέμα. Η ΕΙΔΑΠ ήταν στο υπερταμείο. Εμείς είμαστε το Συμβούλιο που επαναφέρουμε την ΕΙΔΑΠ στο ελληνικό δημόσιο. Εγώ είμαι μέλος του ΔΣ της ΕΙΔΑΠ ως εκπρόσωπος του μεγάλου μετόχου. Παύλα, ελληνικό δημόσιο. Διαδικασία η οποία ολοκληρώνεται τώρα με την πλήρη αποδέσμευση της ΕΙΔΑΠ από το υπερταμείο και την επιστροφή του στο ελληνικό δημόσιο. Θα προκριθούν κάποια αντισταθμιστικά που θα αντικαταστήσουν το οικονομικό αντικείμενο που είχε η ΕΙΔΑΠ στο υπερταμείο. Η ενασχόληση με την ΕΙΔΑΠ είναι μια μεγάλη εμπειρία καταρχάς. Είναι η μεγαλύτερη εταιρεία του δημοσίου, είναι εισηγμένη το χρηματιστήριο. Το ελληνικό δημόσιο έχει πάνω από 50% ποσοστό. Το πράσινο ταμείο έχει ένα 20% και υπάρχει και ένα ποσοστό το οποίο είναι διαθέσιμο στους μετόχους, οι οποίοι αγοράζουν τη συμμετοχή της ΕΙΔΑΠ στο χρηματιστήριο. Αυτό λοιπόν καταλαβαίνετε ότι είναι μια μεγαλύτερης κλίμακας εταιρεία, η οποία έχει να κάνει με το νερό. Ένα αντικείμενο το οποίο θα μας απασχολήσει, πιστεύω, πάρα πολύ τα επόμενα χρόνια, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά διεθνώς. Δηλαδή θεωρώ ότι ο πόλεμος του νερού είναι κοντά και θα πρέπει να λάβουμε τα μέτρα μας και να κάνουμε αυτά τα έργα υποδομής πρώτον που χρειάζεται το νερό για να μπορέσει το νερό, γιατί οι φυσικοί πόροι κάποια στιγμή στερεύουν. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι ατελείωτο.
Θεωρώ ότι εγώ τα πράγματα που βλέπω εκεί υπάρχουν αρκετά τα οποία θα μπορούσαμε ενδεχομένως να εφαρμόσουμε και στην περιοχή μας. Η ΕΙΔΑΠ έχει επενδύσει πάρα πολύ στην έρευνα. Έχει τεχνητή νοημοσύνη, η οποία έχει εφαρμογή, σχετικό με το οποίο έχει εφαρμογή σε όλες τις δράσεις. Είναι πράγματα που πρέπει να δούμε και εδώ. Η τεχνητή νοημοσύνη στο κομμάτι που έχει να κάνει νερό, φαντάζομαι έχει να κάνει με τη διαχείριση. Δηλαδή δεν μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να μου λέει ότι η Χατζιουάνου μου βρίσκεται ένα ποτήρι νερό σήμερα. Έχει να κάνει με τη διαχείριση του νερού. Γιατί ας πούμε η ΕΙΔΑΠ συνεχίζει να έχει, νομίζω, το δεύτερο φτηνότερο νερό στον κόσμο και το πρώτο ποιοτικά νερό στον πλανήτη. Αυτό είναι αποτέλεσμα μιας πολύ συστηματικής δουλειάς, γιατί το νερό δεν είναι μόνο τα τιμολόγια. Δεν είναι μόνο αυτά τα μικροέργα και οι βλάβες. Η ποιότητα του νερού έχει να κάνει με το επίπεδο ζωής των πολιτών. Και ένα πράγμα το οποίο θα πρέπει να το δούμε και να μην είμαστε αρνητικοί σε οποιαδήποτε πρόταση, η οποία στη μεγάλη κλίμακα διοικητικά έχει αποδείξει ότι έχει πετύχει, και να μην είμαστε αρνητικοί σε τίποτα. Απλά να κουβεντιάζουμε και γιατί εγώ το ερώτημα το πώς θα λειτουργήσει στα νησιά το έχω κάνει. Το έχω κάνει γιατί καταλαβαίνετε, εγώ είμαι ο πρώτος νησιώτης που συμμετέχει σε αυτό το συμβούλιο και καταλαβαίνετε και εμένα. Κάποια πράγματα με προβληματίζουν. Η διοικητική συνένωση σε επίπεδο περιφέρειας, όπως τουλάχιστον προτείνεται στο νομοσχέδιο της κυβέρνησης, έχει τη λογική να μπορέσουν να λειτουργήσουν αυτά τα μεγάλα σχήματα και να κάνουν μεγαλύτερες κλίμακας επεμβάσεις. Θεωρώ, το οποίο δεν έχει καταλήξει ακόμα, αλλά θεωρώ ότι το υπόλοιπο κομμάτι των επιμέρους ΔΕΙΑ θα λειτουργήσει σαν ένα μέρος ενός συνόλου, ενός μεγαλύτερου σχήματος. Ναι. Κάτι αντίστοιχο όπως είναι δηλαδή ο Φώσσα, ο οποίος ανέλαβε να τρέξει το project που έχει να κάνει με τα απορρίμματα γενικότερα, αφού υπήρχαν οι αδυναμίες, οι αδυναμίες στο Δήμο. Όταν και εγώ πήγα στο όχι, προφανώς όχι, δεν τις λύσαμε. Όταν πήγα στο Συμβούλιο, θεώρησα ότι εγώ ως μηχανικός, ας πούμε, πάω σε ένα πιο τεχνικό συμβούλιο. Ναι. Αλλά δεν είναι μόνο τεχνικά τα συμβούλια αυτά. Φυσικά έχουν οικονομολόγους μέσα, οι οποίοι βλέπουν την οικονομική κατάσταση της εταιρείας σε επίπεδο κεφαλαγοράς. Έχει να κάνει με μια νομική πλευρά όλων αυτών των δράσεων που κάνει η εταιρεία. Να πω κάτι. Βεβαίως. Και επειδή, κύριε Χατζιουάνου, έχετε διατελέσει και στην τοπική αυτοδιοίκηση, όταν το 10 συνενώσαμε τις ΔΕΙΑ των πρώην Δήμων στον έναν Δήμο, τελικά βοηθήσαμε ή όχι? Έχω την αίσθηση πως όχι, μιλώντας με τους κοινοτάρχες αυτόν τον καιρό. Στα έργα υπερτοπικής σημασίας, αν θέλουμε να στρέψουμε τη ματιά μας στο μέλλον, μικροπολιτικές αντιδράσεις δεν βοηθάνε. Δεν είναι μικροπολιτική αντίδραση. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ αντικειμενική παρατήρηση στο τι συμβαίνει. Η ΕΙΔΑΠ αυτή τη στιγμή έχει το φτηνότερο νερό. Αυτό είναι γεγονός. Θα παραμείνει, κύριε Γιαννικούρη? Ξαναλέω. Το φτηνότερο νερό στον πλανήτη. Είναι γεγονός. Έτσι πρέπει να παραμείνει. Είναι πάρα πολλά χρόνια αυτό και μάλιστα αντιδρούν και οι μέτοχοι. Είναι γεγονός. Όταν κάτι είναι γεγονός, είναι αδιαφυσβήτητο. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνουμε αυτές τις κινήσεις που θα διασφαλίσουμε πρώτον την ποιότητα, το δημόσιο χαρακτήρα και την οικονομία στα νοικοκυριά. Είναι ξεκάθαρο. Καταλαβαίνετε τα δεδομένα. Άρα λοιπόν το σημαντικό ποιο πρέπει να είναι? Θα πρέπει να είμαστε κοντά και να συμμετέχουμε στη διαμόρφωση της επόμενης μέρας. Και να βάλουμε αυτές τις ιδιαιτερότητες, αν υπάρχουν και αν δεν έχουν προβλεφθεί, ώστε να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Ωραία, λοιπόν.